Εμείς ξεκινήσαμε πρώτα με τη φάρμα. Η ανάγκη και η πίεση στο επάγγελμα μας ανάγκασε να προχωρήσουμε στη μεταποίηση. Η μεταποίηση είναι να μετατρέπεις το γάλα σε χαλούμι ή οτιδήποτε άλλο γαλακτοκομικό προϊόν. Είναι ένα πολυσυζητημένο προϊόν στις μέρες μας, εντάξει, διότι έρχεται από την παράδοση, από τους παλιούς, και οι νέοι δεν το γνωρίζουν και πρέπει, το στήμα είναι θα καταφέρουμε να το μεταφέρουμε το πράγμα τι είναι το κυπριακό προϊόν στους νέους μας, θα το χτυπήσουν. Ήταν ένα παιδικό όνειρο, όπως το δημιουργεί σήμερα. Πάντα ονειρεύκουμε να έχουμε μια φάρμα απλά. Τώρα οι ανάγκες με σπρώξαν να με δούμε σήμερα. Να κάνουμε το προστό για μεταποίηση, να κάνουμε 20 χρόνια μονάδα. Το παιδικό όνειρο ήταν απλά πράγματα στον παππού και η γιαγιά. Το πιο σημαντικό στάδιο είναι το γάλα. Να έρθει το γάλα, ωραίο, στο τυροκομείο. Μόνο το γάλα κάνουμε τη διεύθυνση μοναδική, τίποτα άλλο. Τεχνολογικά. Η παλιά, ας πούμε, ήταν το χαρτσίμπουλα με τον μπρούντζενο, σήμερα στέλνες. Ήταν η φωτιά τα ξύλα, σήμερα είναι το μηχανικό, υπάρχει το μηχανοστάσιο, το οποίο βράζει νερό, η άλλο βράζει λάδι, το βράζει τα δοχεία, το οποίο βράζει το γάλα. Τεχνολογία δεν λέμε. Η τεχνολογία, το ρόλο που παίζει είναι η πιο καλή ακρίβεια. Μπορεί σήμερα ημέρα να μετρήσεις το pH του χαλουνιού σου, να κάνεις αναλύσεις, να δεις πόρα σου στέκει γάλα μολυσμένο, να προλαβαίνεις τα κακά που να σου γυρνούν. Έχουμε τη φάρμα που πολλά μητσί, που τον παππού μου, πήγε στον παπά μου, ήταν η γιαγιά μου έκαμνε τα και σε κάποια φάση δεν μπορεί να τα κάνει και αναγκαστικά πρέπει να μπει ένας στο κομμάτι της τυροκομείας για να μπορεί να τα κάνει και στην τελική να αποφάσισα να είμαι εγώ. Είναι ένα προϊόν το οποίο παραδοσιακό της Κύπρου που αν δεν το προωθήσουμε εμείς οι νέοι δεν πρόκειται να πάει παρατζή. Το τι σημαίνει για μένα ένα προϊόν που μεγαλώσαμε και τρώμε το έχουμε στην καρδιά μας. Ξεκινήσαμε με τη γιαγιά μου, κάναμε τα μαζί και σιγά σιγά δεν μπορεί να τα κάνει, πήγαμε μόνος μου στη δουλειά. Πιο σημαντικά στάδια είναι οι θερμοκρασίες και η χρόνη σου, που την αρχή ως το τέλος, και η σωστή παστερίωση του χαλουμιού μετά από να ψηθεί. Οι τεχνικές που κάνουν τη γεύση μοναδική. Ναι, η αγάπη. Οι παγιά έκαναν τα παραπάνω με τα σέρκα, τώρα έχει παραπάνω εξοπλισμών, να το πούμε, για να μας βοηθά να γίνεται πιο εύκολο σε εμάς. Εντάξει, δεν τον άλλαξε, δεν άλλαξε το κάτι άλλο σε διαδικασία, δεν ξέρω εγώ. Τι που κάνω είναι και που κράτανε η γιαγιά μου. Και με λίγα πράγματα που έμαθα εγώ στο πανεπιστήμιο, εσύ δύο θα το ευκάλαν την δική μου σύνταγη. Πολλά ωραία. Τι έσπρασε. Που την Κύπρο μου ευκήγε το χαλούμι και τώρα έπιαν το κόσμο σούλο και υποτίθεται κάνει χαλούμι. Και είναι και χαλούμι που κάνουν, ονομάζουν τον grilled cheese, που δικαιούνται να το ονομάσουν έτσι για το πουλήσουν σύν, καθημερινά χάνεται. Όχι μόνο που και η νεολαία μας να ακολουθά πλέον έτσι ούγιες, για να το προωθήσει το πράγμα να πάει μπροστά. Και εκείνοι που μείνασαν και κάνουν τις δουλειές προσπαθούν να το κάνουν όσο πιο οικονομικά γίνεται, να βγάλουν όσα παραπάνω λεφτά γίνεται. Όπως σου είπα, είναι γνωστό σε όλον τον κόσμο, αλλά όχι με το όνομα του χαλούμιου. Έχει γνωστό ως grilled cheese, το οποίο δεν είναι καμία σχέση με το χαλούμι. Είναι το χαλούμι που κάνουμε εμείς είναι με εγωπρόβιο γάλα, ενώ το χαλούμι που κάνουν και ονομάζουν το χαλούμι είναι καθαρό ο αγελαδινό γάλα. Και έχει πολλή διαφορά και στη γεύση και στην υφή του. Πολλά δύσκολο το μέλλον του χαλούμιου στην Κύπρο. Σε 10 χρόνια δεν ξέρω what θα κάνω. Για μένα, νομίζω πως είμαι happy εγώ που είμαι, όπως είμαι. Θέλω να εξοπλίσω λίγο παραπάνω καλύτερα τον εαυτό μου για να είναι πιο εύκολα σε μένα, αλλά όπως είμαι τώρα είμαι happy. Οι γενιές που έρχονται μετά από εμάς αποφεύγουν δυστυχώς τώρα τα επαγγέλματα, αλλά νομίζω ότι να στραφούσει. Στραφείτε στη γη.
μόνο καλά έχετε να αποκτήσετε από εκεί. Τίποτε άλλο. Γιατί? Γιατί είναι η δημιουργία του χτίστη μας. Είναι η δημιουργία του Θεού μας. Αν δεν στραφούμε στη δημιουργία, ούτε η οικογένεια δεν θα καθόλου να κάνουμε. Διότι το μεγαλύτερο σχολείο που υπάρχει στον κόσμο, εντάξει, είναι η φύση. Ό,τι ερώτηση έχετε εσείς στο Θεό, ό,τι ερώτηση έχετε να κάνετε σε οποιοδήποτε θέμα, ρωτάτε τα δέντρα, ρωτάτε τα ζώα, ρωτάτε το χώμα, θα σας απαντήσει. Δεν άλλαξε τίποτε απολύτως που νομίζω ο Θεός, μόνο και άλλαξαμε. Το μήνυμα μου προς τους νέους είναι ξεκολλάτε που είναι τα κομπιούτερ και πάτε μες στις δουλειές, θα δούμε εμείς χαίριν παράγει.